είναι η φωτογραφία για μέ. Είναι πολλά μεγάλη. Α, Κάτι. ναι. Η Δήμητρα είναι ναι, έρθει... Ήρθε η Δήμητρα και ο Δημήτρης. Τώρα αύριο Σάββατο πάει η Χριστάλλη. Α, στην Αμερική. Όχι, στη Μύρια. Α, Αμστερντάμ. Ναι. Α, ναι. Η Δήμητρα να πάει σχολείο Αγγλικών τώρα. Αγγλικό. Ναι. Τώρα πάει σχολείο Ολλανδικό. Ναι, Dutch. Και τώρα να πάει εγγλέζικο σχολείο. Ναι, Και έρχεται πάω λεωφορείο ναι. που την πιάνει από σπίτι. Α, Και πρέπει να